Μη μουτζώνετε το συγγραφέα. Ας πούμε, υποθετικά μιλώντας, πως είσαι με την παρέα σου σε μία ταβέρνα και πίνετε μπύρες. Στην ταβέρνα έχει κόσμο και πολλή φασαρία. Εσύ θέλεις να παραγγείλεις 5 μπύρες γιατί σας έχουν τελειώσει. Το γκαρσόνι όμως έχει πολλή δουλειά και είναι δύσκολο να το απασχολήσεις. Θέλοντας να παραγγείλεις γρήγορα γιατί η παρέα σου δίψασε, αλλά και για να μην τρέχεις τον γκαρσόνι, θέλεις να του κάνεις νόημα από μακριά. Καθώς, όπως είπαμε, έχει φασαρία, αν απλά του το πεις δεν θα σε ακούσει, πρέπει να του δώσεις να καταλάβει τι θέλεις με νοήματα με τα χέρια, με χειρονομίες δηλαδή. Του δείχνεις από μακριά ένα μπουκάλι μπύρας και αυτός καταλαβαίνει πως θέλεις μπύρα. Αλλά έτσι καταλαβαίνει πως θέλεις μπύρα, αλλά δεν καταλαβαίνει πόσες μπύρες θέλεις, πρέπει να του το δείξεις με τα δάχτυλα. Αν θέλεις 1, 2, 3 ή και 4, του δείχνεις την μπύρα και τα αντίστοιχα δάχτυλα και αυτός καταλαβαίνει πόσες μπύρες θέλεις. Αυτός σου γνέφει θετικά με το κεφάλι και σου φέρνει τις μπύρες. Αν όμως θέλεις 5 μπύρες, τότε αρχίζουν τα προβλήματα. Δείχνοντας 5 δάχτυλα, η παλάμη σου είναι τελείως ανοιχτή. Αν η ανοιχτή σου παλάμη είναι γυρισμένη προς τα σένα, δηλαδή εσύ βλέπεις το εσωτερικό της και τον γκαρσόνι τα νύχια σου, τότε όλα θα πάνε καλά και θα έρθει σε λίγο με τις 5 μπύρες για σένα και την παρέα σου. Αν πάλι η παλάμη σου είναι ανάποδα, δηλαδή αυτός βλέπει το εσωτερικό της και εσύ τα νύχια σου, τότε έχουμε πρόβλημα. Μόλις τον μούτζωσες τον καημένο. Αυτός θα θυμώσει, θα σε βρίσει και μάλλον η παρέα σου δεν θα πιει μπύρες, οπότε θα σε βρίσει κι αυτή. Η μούτζα, που λέγεται και φάσκελο, είναι προσβολή. Με τη μούτζα μπορείς να προσβάλεις κάποιον από μακριά όταν δεν μπορεί να ακούσει τις βρισιές σου. Συνήθως τη χρησιμοποιούν οι οδηγοί όταν κατηγορούν ο ένας τον άλλον γιατί παραλίγο να τρακάρουν και δεν προλαβαίνουν να κατέβουν από το αυτοκίνητο να παίξουν ξύλο γιατί έχουν δουλειές και δεν προλαβαίνουν. Όταν μουτζώνεις, η κίνηση του χεριού είναι σαν να πετάς κάτι προς αυτόν που μουτζώνεις και το χέρι σου καταλήγει τεντωμένο με ανοιχτά τα δάχτυλα σημαδεύοντας αυτόν που έφαγε τη μούτζα. Από εκεί προέρχεται η μούτζα. Πολύ παλιά, για να προσβάλλουν κάποιον, του πετούσαν χαλασμένες ντομάτες ή σάπια λαχανικά. Μάλλον μετά ακρίβηναν οι ντομάτες και για οικονομία προσποιούνταν πως τις πετάνε. Η λέξη μουτζώνω βγαίνει από το μουτζουρώνω, λερώνω κάποιον. Υποθέτω με σάπιες ντομάτες. Όπως και μούτζος, μούρτζος ή μούργος, που σημαίνει λερωμένος και καμιά φορά το χρησιμοποιούμε σαν να λέμε άγριος ή χωρίς καλούς τρόπους. Μπορείς να μουτζώσεις ή να φασκελώσεις και με τα 2 σου χέρια. Αν αυτά είναι ελεύθερα και δεν κρατάνε τιμόνι ή σακούλες με ψώνια, έχουμε και αυτή τη δυνατότητα. Τα 2 χέρια μπορεί να είναι ανεξάρτητα το ένα από το άλλο ή αν θέλεις να το κάνεις πιο εντυπωσιακό, μπορεί η μία παλάμη να πέσει πάνω στην άλλη κάνοντας ένα χαρακτηριστικό πλάτς. Όχι σαν χειροκρότημα, ανάποδα. Μπορείς επίσης να συνοδεύσεις τη μούτζα με ηχητικό εφέ λέγοντας «Να, όρσε, πάρτα» ή «Πάρτα, μη στα χρωστάω» και μπορείς να συμπληρώσεις με μία βρισιά της αρεσκίας σου. Μπορείς επίσης να μουτζώσεις και προς τα πίσω. Όταν, για παράδειγμα, προσπερνάς κάποιον και δεν μπορείς να συνεχίσεις να τον κοιτάς γιατί πρέπει να έχεις τα μάτια σου πάνω στο δρόμο. Δεν είναι υποχρεωτικό να κοιτάς αυτόν που μουτζώνεις, μπορείς άνετα να μουτζώσεις σε όποια κατεύθυνση θέλεις. Μπορείς να μουτζώσεις και τον εαυτό σου αν θέλεις. Όταν συνειδητοποιείς ότι έκανες μεγάλη βλακεία, συνηθίζεται. Κάτι σαν αυτοκριτική ένα πράγμα. Και άμα έχεις κάνει μεγάλη βλακεία, τότε καλό είναι να χρησιμοποιήσεις τη μούτζα με τα 2 χέρια. Αυτή με το πλάτς. Το ευχαριστιέσαι καλύτερα έτσι.
Η μούτζα είναι προσβολή, αλλά όχι από τις χειρότερες. Έχει και πιο δυνατές, αλλά με αυτές θα ασχοληθούμε κάποια άλλη στιγμή. Μπορείς να μουτζώσεις και ένα φίλο σου όταν λέει καμιά χαζομάρα. Αλλά το φίλο σου τον μουτζώνεις πιο χαλαρά, με πιο χαλαρή την κίνηση του χεριού σου και χωρίς πολλή ένταση. Γιατί φίλος σου είναι στο κάτω-κάτω και ας λέει και καμιά χαζομάρα. Η μούτζα είναι μία χειρονομία που την κάνουν στην Ελλάδα, αλλά και στην Νότια Ιταλία. Στη Νότια Ιταλία δεν ξέρω πώς ακριβώς το κάνουν, αλλά στην Ελλάδα μόλις σας είπα πώς τη χρησιμοποιούν. Οπότε τώρα, αν βρήκατε αυτό το κείμενο χαζό ή απλά το θέλετε και νιώθετε την ανάγκη, μπορείτε να μας μουτζώσετε ελεύθερα, με τις υγείες μας. My Greek podcast. Il mio podcast greco. Mój grecki A podcast tajewanišeli. Το ελληνικό Esto es el podcast griego. Mój grecki Benim podcast. Yunanca podcast'ım. Podcast Greek. My Greek podcast.